Έλα το Καβάλα. Πού σου γαμώτο, δεν φαίνεται τίποτα. Καβάλα πού πάει? Ξάρτη Κομωτινή. Έριξε Καβάλα. Να το, Δήμος Καβάλα. Έχει κόκκινο. Το θυμάμαι που το κλεισάκι, το θυμάσαι? Και φτάσαμε στην Καβάλα. Καβάλα, Καβάλα, Καβάλα. Έχει ωραίο λιμάνι βέβαια, αλλά όπως των Χανίων το λιμάνι δεν συγκρίνεται τίποτα. Δηλαδή σε 1 ώρα και 35 λεπτά. 1 ώρα και 35 λεπτά, αλλά ο δρόμος δεν έχει καθόλου κίνηση. 1 ώρα και 35 λεπτά. Ο δρόμος όμως δεν είχε κίνηση, πηγαίναμε 110 σταθερά. Ναι, αλλά καταλάβαμε ότι επίτηδες δεν έφερε το συμβόλαιο για να το γυρίσουμε πίσω. Καβάλα και πάλι Καβάλα. Προβλέπουμε ένα πολύ όμορφο ας πούμε άγαλμα και το Δημαρχείο. Τι όμορφο.
Έχει καπούτσι, από εδώ το βλέπαμε. Ωραία που είχε και από εδώ. Νοσοκομείο. Αλλά και από εδώ μπορεί να πηγαίνει. Σίγουρα πάει από εδώ νομίζω. Εδώ είναι το ωραιότερο μέρος. Τώρα μου αρέσει εδώ. Ω, για εδώ Βασίλη μαγαζιά. Εδώ πρέπει να έρθουμε να πάμε. Να κάτσουμε να πάμε. Ω, τι λες μωρέ, αυτό το κολολίμανο. Ωραία είναι αυτό. Όπου μια Δεν μπαίνουμε πλακία. κάτω το δούμε. Πλακία είναι. Λίγο παραλία που είναι στην ωραία που ήταν. Παραλία, πρέπει να το φτιάξουμε στο ίντερνετ ρε Βασίλη. Παραλία της Γριάς στο Πόλος. Και του Πήγες την Κοκκού. φορά πάνω. Να σου πω την αλήθεια, βαριόμουν να πάμε. Και εγώ βαριόμουν. Έχει και φοβερή θέα όμως από εκεί. Και εδώ τι είναι στάδιο. Βλέπω ομάδα στην πρώτη. Εδώ πρέπει να είναι στάδιο. Να, στάδιο. Τι λέει στάδιο, δημοτικό στάδιο Ανθή Καραγιάννη. Ανθή Καραγιάννη, δημοτικό στάδιο. Ξάνθη. Ευχαριστούμε. Κοίταξε, η θάλασσα έκανε κήτη. Σιγά μωρέ, το χώμα. Έβαλα και βίντεο τη γυναίκα που μίλησε. Ωραία παραλία μου. Μπορεί για πατέρα σου, δεν πρέπει να μιλήσει, να πει και να σκοπορούσε. Πολύ θυμίζει Χανιά αυτή η παραλία. Φοβερή πόλη είναι το Βαλό. Να δω το στάδιο, Το περάσαμε. Και έχω βγάλει στο βίντεο πώς λέγεται. Εμένα μου αρέσει το πιστεύετε πιο καλά και το πολυμενάκι του κάτω. Το άλλο τελευταίο τα